Άγιος Υιός, Άγιος Αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Υιός, Άγιος Θάνατος, ελέησον ημάς. δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ελάσε τες αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον αστρονομίας ημίν. Άγιε βίσευσε και ίασε τας ασθενείας ημών. Ένεγε το όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιασίτω το όνομά σου, ελθέ τη βασιλεία σου, κηρυχείτο το θέλημά σου, ως των ουρανών και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει ημίν σήμερον, και άφησε ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμοι τους πρελέτες ημών, και μη συνέχιση ημάς εις πειρασμόν, αναρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσφέσομεν το βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσφέσομεν το βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσφέσομεν αυτό Χριστό το βασιλεί και Θεό ημών. Ελεησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των εκτηρημών σε εξάλληφθον το νόμιμά μου. Επιπλέον πλύνων με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισόν μου. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν με εσύ διαπαντός. Σίμωνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σε υπήσα, όπως αν δικαιωθήσεν της λόγης σου και νικήσεν το κρίνεσθέσαι. Ιδού γαρ εν ανομία συνελήφθην και να αμαρτήσει εκείσισέ με η μήτηρ μου. Ιδού γαρ εληθένη αγάπη σας, τα άθυλα και τα κρύφια της σοφίας της δηλωσάς μου. Ραντίς με ισόποδη καθαριστήσομαι και υπερχιόν αλεκανθήσομαι. Ακουτείς με αγαλίασαν και προσύνην, αγαλιάζονται ως θέατη ταπεινωμένα. Απόστρεψε τον πρόσωπόν σου από τον αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίας με εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν, ίσον ενεμή ο Θεός, και πνεύμευτες εγγέννησον της εγκάτης μου. Μία απορρίψη από το προσώπο σου και το πνεύμα σου το Άγιον, μία αντανέλης απ' εμού. Απόδος μη την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικό στήριξόν με. Διδάσου ανώμους της οδού σου και ασεβείς επιστρέψουσι. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάζει τη γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Ό,τι θέλεις σας θυσίαν έδωκαν, ολοκαυτώματα ου και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συνετριμμένον, καρδίαν συνετριμμένη και τεταπεινωμένη ο Θεός, ου και εξουδενώσει. Αγάθινον, Κύριε, τη ευδοκία σου, την Σιών και οικοδομηθήτω τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανίστοσιν επί το θυσία σιριών σου μόσχους. Ο Θεός και στην βοήθειά μου πρόσχες, Κύριε, εις το βοηθήσεμ εις πρέψον, εσχυνθήτωσαν και τραπήτωσαν οι ζητούντες στην ψυχή μου. Αποστραφήτωσαν εις το πίσω και κατεσχυνθήτωσαν οι πουλωμενοί μη κακά. Αποστραφήτωσαν παραυτήκα εσχυνόμενοι λέγοντες μη έβγε. Αγαλιάσουσαν και βραθήτωσαν επί πάντες εις δούτησε ο Θεός. Και λεγέτωσαν διαπαντός μεγαλυνθήτω ο Κύριος, οι αγαπώντες το σωτηρίο σου. Εγώ δε πτωχός ημί και πένης, ο Θεός βοήθησόν με. Βοηθός μου και ρίστης μου, εσύ Κύριε, μη χρονίσεις. Κύριε, εις άκουσον της προσευχής μου, ενώτισε την δέησήν με τη αληθεία σου, εις άκουσον με τη δικαιοσύνη σου. Και μη εισέλθεις εις κρίσμα του δούλου σου, ότι ου δικαιωθείς ενώπιόν σου πάζον. Ότι κατεδίωξαν εχθρός την ψυχή μου, ταπείνωσιν εις γην τη ζωή μου. Εγάδισέ με σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος και κηδίασεν εμέ το πνεύμα μου, εν εμέ ταράχτη καρδία μου. Εμνήσει ημερών αρχαίων εμελέτησα, εν πάση της έργης σου, εν ποίημαση των χειρών σα μελέτων. Διεπέδασα προσέτας χείρας μου, η ψυχή μου ως γιάννη δρόση. Ταχύς άκουσόν μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου,
μη αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού, και ομοιωθήσει με τις καταβαίνωσης της λάθος. Ακουστόν ποιησόν με το πρωί του ελαιός σου, ότι πισή ήλπισα. Γνώρισον με, Κύριε οδόν εν υπορεύσε με, ότι προσήρει απ' την ψυχή μου. Εξελούμε τον εχθρόν μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον, διδαξών με του πίν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν, οδηγήσει με εν γη ευθεία, ένε και το όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάχεις, εκλείψω στην ψυχή μου, και εν το ελέη σου εξολοθρέψεις τους εχθρούς μου, και απολύς πάντα σου σύγοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλου σε ημί. Δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σοι για την μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλεύθε, ουράνιε Θεέ, Πάτερ, Παντοκράτορ, Κύριε Ιεύμονογενές, Ιησού Χριστέ, Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αέρον την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς, ο αέρον τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δέησιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός, και ελέησον ημάς. Ότι Σίμωνος Άγιος, Σίμωνος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Καθεκά στην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου στον αιώνα και στον αιώνα του αιώνος. Κύριε, καταφυγή εγεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με, ίασε την ψυχή μου ότι είμαι αρθός. Κύριε, προσέ κατέφυγον, δίδαξόν με του πύρ το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου, ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηρον το έλεος σου της γινός είσαι. Καταξίωσον, Κύριε, την νυχτή ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήν ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και νετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το έλεος σου εις θυμάς, καθά περιλπίσαμεν επισέ. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέτησόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισόν με τις δικαιώμασής σου. Κύριε, το έλεος σου στον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήτης. Σύ πρέπει ένος, σύ πρέπει ύμνος, σύ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εσένα, Θεό, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητή ουρανών και γης, χωράτων και πάντων αγρότων. Και εσένα, Κύριε Ιησού Χριστό, τον Υιόν του Θεού, το μονογενή, τον Θεός και θέτα προπάτου των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιο το Πατρί, Διού τα πάντα γένετο, τον διημάς τους ανθρώπους και δια την μετέρα σωτηρία, κατελθόνται εκ των ουρανών και σαρκωθέτε εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας εις Παρθένου και ανθρωπίσαντα, σταυρωθέντατε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα, και αναστάτα την τρίτη μέρα κατά γραφάς, και ενερθόντες στους ουρανούς και κατεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενο με τα δόξης, πριν ζώντας και νεκρούς, που της βασιλείας σου και έστε τέλος, και στο πνεύμα του Άγιο, το Κύριο, το Σοφιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιό σου προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα ασυγρίδωσον σεραφείμ, την αδιαφόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και λόγον ερέψω με τη Βασιλή Δημητρή και οθήσω με Πετρός πανηγυρίζων και ασογηθόμενος
ταύτης τα θαύματα. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και λόγον ερέψω με τη Βασιλή Δημητρή και οφθήσομαι Πετρός πανηγυρίζων και ασογηθόμενος ταύτης τα θαύματα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. Χριστού βίβλων εμψυχών εσραγισμένην σε πνεύματι, ο Μέγας Αρχάγγελος αγνή θεόμενος, επεφώνηση χαίρε χαράς δοχείων, διείς της προμήτωρος αραληθήσετε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. Αγάμε πανόρθωσης χαίρε παρθένε Θεόνυμφε, του άδου η νέκρωσης χαίρε πανάγωμε, το παλατιόν του πάντων βασιλέως, χαίρε θρόνε πύρινε του παντοκράτορος. Δόξα Πατρί Και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ρόδον το αμάραντον χαίρε ημών η φλαστήσασα, το μήλον το εύωσμον χαίρε η τέξασα, το σφράδιον του μόνου βασιλέως, χαίρε απειρόγαμε κόσμο διάσωσμα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας, Στον αιώνων αμήν. αγνίας της αύρης μαχαίρε διείς εκ του πτώματος, ημών εξανέστημεν χαίρε η διπνών, κρίνον δέσποινα εις τους ευωδιάζων, θυμία μαεύωσμον μύρων πολύτιμων. Τους ους υμνολόγους Θεοτόκε, ο ζώσα και αυτόν ως φύγη, θείασον συγκροτήσαντας, πνευματικον στερέωσον, και εν τη θεία δόξη σου, στεφάνων δόξης αξίωσον, υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Σάχην η βλαστήσασα των θείων, ως χώρα ανήρωτο σαφώς, χαίρε ψυχε τράπεζα, άρτον ζωής χωρίσασα, χαίρε του ζώντος ύδατος, πηγή ακένωτος δέσποινα, υπεραγία Θεότο Και σώσον ημάς. δάμαλιστον μοσχονite κούσα, τον άμμογον χαίρε της πιστής, χαίρε αμναστήσασα, Θεού αμνών τον έροντα, κοσμού πάντως τα πτέσματα, χαίρε θερμών ηλαστήριον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, όρθρος φάινος χαίρε ημώνη, των ήλιων φέρουσα πιστών, φωτός κατοικητήριον, χαίρε το σκότος λύσασα, και του ζωφώδης δαίμονας, ολοτελώς εκμειώσασα, και νυν και αεί και εις τους αιώνας Στον αιώνων αμήν. χαίρε επιλήμωνην ο λόγος, διόδευσε μόνος ημοχλούς, χαίρε πύλας άδου δέσποινα, το τόκο σου συντρίψασα, χαίρε η Θεία είσοδος των σωζομένων πανύμνητε. Ο καθήμενος εν δόξη επί θρόνου Θεότητος, εν εφελικούφη ήλθεν Ιησούς ο υπερθέος, διακυράτω παλάμη και διέσωσε τους κραυγάζοντας, δόξα Χριστέ τη δύναμη σου,
Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. Εν φωνές ασμάτων πίστης υβόμεν πανύμνητε, χαίρε ποιον όρος και τετυρωμένον επνευματί, χαίρε λιχνία και στα πνευμάνα φέρουσα, το γλυκένον τα των ευσεβών αισθητήρια. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. ηλαστήριον του κόσμου, χαίρε άχραντε δεσποινά, χαίρε κλίμαξ γήθεν και τετυρωμέ ανυψώσας αχάρητη, χαίρε η γέφυρα όντως η μετάγουσα, εκ θανάτου πάντας προς ζωήν του συμνώντας σε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. Ουρανών υψηλότερα χαίρε γης, το θεμέλιον εν τη συνειδή, άχραντε ακόπως βαστάζουσα, χαίρε κονχύλη πορφύραν θείαν βάψασα, εξ αιμάτων σου το βασιλεί των δυνάμεων, δόξα Πατρί και Υιό Και Αγία Πνεύματι. νομοθέτην η τεκούσα, αληθώς χαίρε δεσποινά, των τασανομίας πάντων δωρεάν εξαλείφοντας, ακατανόητον βάθος ύψος άρητον, απειρόγαμε δις ημείς εθεώθημεν, και νυν και αεί Και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. σε την πλέξασα το κόσμο, αχυρόπλοκον στεφανών, ανυμνολογούμεν, χαίρεσι παρθένε κραυγάζοντες, το φυλακτήριον πάντων και χαράκωμα και κρατέωμα και ιερών καταφύγιον. Εξέστη τα σύμπαντα επί τη Θεία δόξη σου, σίγαν απειρόγαμε παρθένε, έσχεσεν μήτρα των επιπάντων Θεών και τέτοκα άχρονων ιών, πάση τη συμνούσης σε σωτηρή αμβραβεύοντα. Υπέρα Αγία Θεότο και σώσον ημάς. οδόν οικήσας ζωής χαίρε πανάμωμε, η κατακλεισμού της αμαρτίας, σώσασα κόσμον, χαίρε Θεόν ύμφε, άκουσμα και λάλημα φρικτών, χαίρε εν διέτοιμα του δεσπότου της κτήσεως, υπεραγία. Αγία Θεότο και σώσον ημάς. Ισχύς και οχύρωμα ανθρώπων χαίρε άχραντε, τόπε αγιάσματος της δόξης, νεκρόσης άδου, νυμφων ολόφωτε, χαίρε των αγγέλων χαρμονή, χαίρε εν διέτοιμα των πιστός δεωμένων σου, υπεραγία. Θεότο και σώσον ημάς. Πυρήμορφον όχημα του λόγου χαίρε δέσποινα, έμψυχε παράδεισε το ξύλον, εν μέσω έχων ζωής των Κύριων, που ο γλυκάσμος ζωοποιεί, πίστη τους μετέφοντας και φθορά υποκύψαντας. Δόξα Πατρί και Υιό Και Αγία Πνεύματι. προνήμεν σθένη σου πιστός αναβόμενσι, χαίρε πόλης του Παμβασιλέως, δε δοξασμένα και αξιάκουστα, περίς λελάλυντε σαφώς, όρος αλατόμητον,
χαίρε βάθος αμέτρητον, και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. ευρύχωρον σκήνομα του λόγου χαίρε άχραντε, κόφλος ή των θείων Μαργαρίτην, προαγαγούσα χαίρε πανθαύμαστε, πάντων προς Θεόν καταλλαγή, των μακαριζόντων σε Θεοτό και εκάστοτε. Την Θείαν ταύτην και παντιμών, τελούντες εορτήν οι Θεόφρονες της Θεομήτωρος. Δεύτε τας χείρας πρωτίσομεν, τον εξ αυτής τεκθέντα Θεόν δοξάζοντες, υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. Πασχάς του λόγου αμόλυντε, αιτία της των πάντων Θεός έως χαίρε πανάχραντε, των προφητών περίχημα χαίρε των Αποστόλων, το εγκαλόπισμα υπεραγία. Αγία Θεότο και σώσον ημάς. Εξού υδρόστος απέσταξε, φλογμόν πολυθείας ηλίσασα όθεν βόμενσι, χαίρε ο πόκος ο έντρωσος, ον γεδεών παρθένε προεθεάσατο, δόξα Πατρί και Υιό, Και Αγίο Πνεύματι. ιδούς η χαίρε κραυγάζομεν, λιμήν γενού θαλατεύουσι και ορμητήριον, εν το πελάγι των θλίψεων και των σκανδάλων πάντων του πολεμήτωρος, και νυν και αεί Στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. χαρά σε αιτία χαρίτωσον, ημών το λογισμόν του κραυγάζυνσι, χαίρε η άφλεκτος βάτος, νεφέλη ολόφωτε, ή τους πιστούς απαύστος επισκιάζουσα, ου και λάτρευσαν τη κτήση Θεόφρονες παρά τον κτήσαντα, αλλά πυρός απειλήν, ανδρίος πατήσαντες χαίροντες έψαλον, υπερήμνητε, ο των Πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητώσει, υπεραγία Θεότο Θεότο και σώσον ημάς. ανυμνούμεν σε βόντες χαίρε όχημα ηλίου του νοητού, άμπελος αληθινή, τον βότριν των πεπυρών η Γεωργίσασα, τίνον στάζοντα, τον ταψυχάς εφραίνοντα, τον πιστός εδοξαζόντων, υπεραγία Θεό. Θεότο και Κύσασα χαίρε Θεόν ύμφε, η ράβδος η μυστική, άνθος το αμάραντον η εξανθήσασα, χαίρε δεσπίνα, δις χαράς πληρούμεθα και ζωή κληρονομούμεν, υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. ρητορεύουσα, που στένει γλώσσα δεσπίνα, υμνολογήσεσαι, υπέργαρτο Σεραφείμ, υψώθησκήσασα τον βασιλέα Χριστόν, ο νικέτευε, πάσης νυβλάβης ρίσαστε, τον πιστό σε προσκυνούντας, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα, εφημίσε μακαρίζοντα τα πέρατα και ανακράζηση, χαίρε ο τόμος ενώ δακτύλο εγγεγράπτε πατρός ο λόγος αγνή, ο νικέτευε, βίβλο ζωής τους δούλους σου,
καταγράψε Θεοτόκε, και νικαιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. οικετεύομεν η δούλη σου και κλείνομεν, γόνη καρδίας ημών, κλείνον το ούσο αγνή, και σώσον τους λήψες υπηθιζομένους ημάς, και συντήρησον πάσης εχθρών αλώσεως, την συμπόλην Θεοτόκε. Πέρας ευαγήσεν τι καμίνο, ο τόκος της Θεοτόκου διεσώσατο, τότε μεν τυπούμενος, νυν δε ενεργούμενος. Η νικουμένη να πάσαν αγύρι ψαλούσαν, τον Κύριον υμνείτε τα έργα, και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας, υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. νηδί το λόγον υπεδέξω, τον πάντα βαστάζοντα ευάστασας, γαλακτή εξέθρεψας, πνεύματι τον τρέφοντα, την οικουμένη να πασαν αγνίο ψαλόμεν, τον Κύριον υμνείτε τα έργα, και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας, υπεραγία. Θεοτόκε σώσον ημάς. Μωσείς το λόγον ευωκατενόησεν εν βάτο το μέγα μυστήριον του τόκου σου, παιδες προεικόνησαν τούτο εμφανέστατα, μεσόν πυρός ισταμένη και μη φλεγόμενη, ακύρατε Αγία Παρθένε, όθεν σε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας, υπεραγία. Θεοτόκε σώσον ημάς. Οι πρώην απάτη γυμνοθέντες, στολήν αυθαρσίας ενεδίθημεν, τη κυοφορία σου και οι καθεζόμενοι. Εσκότη παραπτώσεων φως κατοπτεύσαμεν, φωτός κατοικητήριον κόρη, όθεν σε υμνούμε εις πάντας τους αιώνας. Δόξα Πατρί και Υιό Και Αγία Πνεύματι. νεκροί θεία σου ζωοποιούνται, ζωήν γάρ την εν υπόστατον εκείσας, ευλαλή αλάλη, πρώην χρηματίζοντες, λεπροί αποκαθαίρονται, νοσηδιώκονται, πνευμάτων, αερίων τα πλήθη, ήτιντε παρθέν ευρωτών η σωτηρία, και νυν και αεί, Και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. η κόσμο τεκούσα σωτηρία της απογής εις ύψος ήρθημεν. Εν χέρις παντευλόγητες και επικεκρατέωμα, τείχος και οχύρωμα των μελωδούντων αγνή, τον Κύριον υμνείτε τα έργα, και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Άφας γηγενής, σκυρτάτο το πνεύμα τη λαμπαδοκούμενος, πανηγύριζε τότε, αηλωνών φύσης γερέρουσα, τα ιερά θαυμασία της Θεομήτωρος, και βοάτο χέρις παμακάριστε, Θεότο και αγνή, αη Πάρθενε, υπεραγία. Θεοτόκε σώσον ημάς. Κίνας η πιστή, το χέρε κραυγάζομαι τη δία σου της χαράς, με το χειγενόμενη της αηδίου,
ρίσε ημάς πειρασμού, βαρβαρικής αλώσεως και πάσης άλλης πληγής, διαπλήθος κόρη παραπτώσεων, επιούσης βρωτής αμαρτάνουσι. Υπεραγία όφτης φωτισμός, ημών και βεβαίωσης όθεν βόμενσι, χαίρε αστροναύητον, εισάγων κόσμο των μεγανήλιων, χαίρε δε μ' ανοίξασα την κεκλεισμένην αγνή, χαίρε στείλε πύρινε εισάγουσα εις την άνω ζωήν του ανθρώπινων υπεραγία. Στο μεν ευλαβώς εν οίκο Θεού ημών και εκβοήσομεν, χαίρε κόσμου δέσποινα, χαίρε Μαρία, Κυρία πάντων ημών, χαίρε ημών η άμωμος, εν γυναίξη και καλή, χαίρε σκεύος, μύρον το ακένωτον, επισεκένωθεν εις δεξάμενον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, υπεριστερά ή τον ελεήμονα αποκοίσασα, χαίρεα υπάρθενε, όσιον πάντων χαίρε το καύχημα, των αθλητών στεφάνομα χαίρεα πάντων των δικαίων θείων εγκαλόπισμα και ημών των πιστών το διάσωσμα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Φύσε ο Θεός της κληρονομίας σου τας αμαρτίας ημών πάσας παραβλέπονιν, εις τούτο έχον εκδισόπουσασε την επιγή σας φόρος εκειοφορήσασαν διαμέγαν έλεος θελήσαντα μορφωθήνε Χριστέ το αλότριον. Αγίε, τι περμάχο στρατιώτα νικητήρια, όσοι τροθήσας των δίνων χαριστήρια, λύσου Θεοτό και άλλος έχου σαν το κράτος απροσμάχητον εκπαντίον με κινδύνων ελευθέρωσον, ή να κράζωσι χαίρε νύμφη ανήφευτε. Μπράβο, παιδιά. Ήχος είναι ο Παρθένος, Θεοτό και Παρθένε, και πάντων των εις προστρεχόντων, ο γάρ του ουρανού και της γης, κατασκεύασες επί της άκρανες, οικίσασεν την μήτρα σου, και πάντα συ πρόσφωνη διδάξα,
Χαίρε η στήλη της Παρθενίας, χαίρε η πύλη της σωτηρίας, χαίρε αρχηγέ νοητής αναπλάσεως, χαίρε χορηγέ θεϊκής αγαθότητος, χαίρε σιγάρ αναγέννησα του συλληφθέντας εσπρό, χαίρε σιγάρ ενουθέτησα του συλληφθέντας νου, χαίρε ή τον φθορέα των φρενών καταργούσα, χαίρε ή τον σπορέα της αγνίας στεκούσα, χαίρε παστάς ασπόρουν νυμφεύσεως, χαίρε πιστούς Κυρίω αρμόζουσα, χαίρε καλή κουροτρόφε παρθένων, χαίρε ψυχών νυμφοστόλε Αγίων, χαίρε νύμφοι ανύμφευτες. Χαίρε νύμφοι Ύμνος απασιτάτε συνεκτείναστες πέβδων, το πλήθη των πολλών ικτυρμών σου, εις αρίθμους γάρτη ψαμόδας, αν προσφέρομεν σοι βασιλεφάγιε, που δεν τελούμεν άξιον, ον δέδοκας ημίν της συμβώσιν. Αλληλούια. Φωτοδόχων λαμπάδα, της εν σκότη φανίσαν, ορώμεν την Αγίαν Παρθένων, το γαράιλον απ' του σαφώς, οδηγεί προς γνώσιν θεϊκήν άπαντας, αυγήν τον ουν φωτίζουσα, κραυγή δε τιμωμένη ταύτα. Χαίρε ακτής νοητού ηλίου, χαίρε βολής του αδίτου φέγγος, χαίρε αστραπή τας ψυχάς καταλάμπουσα, χαίρε ως βροντί τους εχθρούς καταπλήτουσα, χαίρε ότι των πολύφωτων ανατέλεις φωτισμών, χαίρε ότι των πολύρητων αναβλύζεις ποταμών, χαίρε της κολυμβήθρας ζωγραφούσα των τύπων, χαίρε της αμαρτίας ανερούσα των ρήπων, χαίρε λουτήρ εκπλήνων συνείδησιν, χαίρε κρατήρ κρινών αγαλίαση, χαίρε οσμή της Χριστού ευωδίας, χαίρε ζωή μυστικής ευωχίας, χαίρε νύμφοι ανύμφευτες. Χαίρε νύμφοι Χάριν δούνε θελήσας οφλημάτων αρχαίων, ο πάντων χρεολίτης ανθρώπων, επεδίμησε δι' αυτού προς τους αποδήμου της αυτού χάριτος και σχίσα στο χειρόγραφο, ακούει παραπάντων ούτως. Αλληλούια. Αλληλούια.
Ψάλλονται σου των τόκων ανυμνούμεν σε πάντες, ως έμψυχον ναόν Θεοτόκε, εν τη σιγαρική σας γαστρή, ο συνέχον πάντα τυχηρή Κύριος, υγείασεν, εδόξασεν, εδίδαξε, βοάνσι πάντες. Χαίρε σκηνή του Θεού και Λόγου, χαίρε Αγία Αγίων μίζων, χαίρε κυβωτέ, χρυσοθύσα το πνεύματι, χαίρε θησαυρέ, τη ζωής αγαπάνητε, χαίρε τίμιον διάδημα, βασιλέων ευσεβών, χαίρε καύχημα σεβάσμιον, ιερέων ευλαβών, χαίρε της Εκκλησίας ο ασάλευτος πύργος, χαίρε της βασιλείας το απόρθητον τείχος, χαίρε δις εγείρονται τρόπαια, χαίρε δις εχθροί καταπίπτουσι, χαίρε χρωτός του αιμού θεραπεία, χαίρε ψυχής της εμείς σωτηρίας, χαίρε νύμφη ανήμφευτε, χαίρε νύμφη ανήμφευτε. Ω πανήμητε μήτερ, η τεκούσα των πάντων, Αγίων αγιότατων λόγων, Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Ω πανήμητε μήτερ, η τεκούσα των πάντων, Αγίων αγιότατων λόγων, Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Ω πανήμητε μήτερ, η τεκούσα των πάντων, Αγίων αγιότατων λόγων, Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. δεξαμένην την ίν προσφορά, από πάσης ρίσες συμφοράς άπαντας, και της μελούς η λύτρωση κολάσεως του συμβώντας. Αλληλούια. Άγγελος πρωτοστάτης, ουρανόθεν επέμφθη, υπήν Θεότο και το χαίρε, και συν την ασωμάτω φωνή, σωματούμενον σε θεωρών Κύριε, εξίστατο και ίστατο, κραυγάζον προς αυτήν τη αυτά. Χαίρε δεις η χαρά εκλάμψει, χαίρε δεις η αρά εκλείψει, χαίρε του πεσόντος Αβάμ η ανάκλησης, χαίρε των δακρύων της Εύας η λύτρωσης, χαίρε ύψος δυσανάβατον ανθρωπίνης λογισμής, χαίρε βάθος δυσθεώρητον και αγγέλων οφθαλμής, χαίρε ότι υπάρχεις βασιλέος καθέδρα, χαίρε ότι βαστάζεις τον βαστάζοντα πάντα, χαίρε αστήρ εμφαίνον των ήλιων, χαίρε γαστήρ εν Θεού σαρκώσεως, χαίρε δεις νεουργείται ο κτίστης, χαίρε δεις βρεφουργείται ο κτίστης, χαίρε νύμφη ανήμφευτε. Χαίρε νύμφη ανήμφευτε.
νικητήρα, ως λυτρωθήσα των πίνων ευχαριστήρια, αναγράφωση υπόλοιπης του Θεού άλλος εκούσαν το κράτος απροσμάχητον εκμαχίων με κινδύνων ελευθέρωσον. Η ανάσωση χερενήφης ανήμφευτε. Μπράβο, παιδιά. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέης. Άγιος Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε ελάσε τις αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον ως Ρωμίας ημίν, Άγιοι επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, έλεγε το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγίασε το όνομά σου, ελθέ η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άκρων ημών των επιούσιων, δώσ' ημίν σήμερον, κι άφης ημίν προφυλήματα ημών, ως και εμείς αφήμες τους φελέτης ημών, και εμείς ενέγγις ημάς εις πειρατών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξη του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως απαρχάς της φύσεως, το φυτουργό της κτήσεως, οικουμένη προσφέρηση, Κύριε, τους θεοφόρους μάρτυρες, τες αυτών οικεσίες εν ειρήνη βαθία την εκκλησίαν σου, δια της Θεοτόκου, συντήρησον πολυέλε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα, εν ουρανό και πηγής προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύθρακτος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών, ο πάντας καλό προς σωτηρία για τις επαγγελίες των μελών των αγαθών. Αυτός, Κύριε, πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα κάθετας αντζεύτησης και ήθινον τη ζωή ημών προς τα σεδολά σου, τα ψυχάς ημών αγία σου, τα σώματα άγνους, τους λογισμούς διόρθους, τα ενίας κάθαρα, περίσε ημάς από πάσης θλίψεως κακών και ειδονής. Τύχησον ημάς Αγίου σου αγγέλης, είναι την παρεμβολή αυτών φρουρούμενη και οδηγούμενη, καταντήσομενη στην ενότητα της πίστεως και στην επίγνωση της απροσίτης σου δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την ιδιωτέρα των χερουβίμ και το ξωτέρα συγκρίτων σεραφείμ, γιατί αυτόρος τον λόγο του εκούσαν την όντως Θεοτόκος σε μεγαλύνουν. Εν ονόματι Κύριου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς. Επιφάνει το πρόσωπον αυτού εφ' ημάς και ελεήσε ημάς. Κύριε και Δέσποτη της ζωής μου, πνεύμα αργίας, περιεργίας, φιλαρχίας και αργολογίας μη μη δώσει. Πνεύμα δε σοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης χάρισέ μη το σοδούλο. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, δώρισέ μη το οράντα εμά πτέσματα,
και μη κατακρίνω αδελφόν μου, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Kyrie eleison, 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 και σώσον ημάς Παναγία Πατέρ. Ασπιλέ, αμόλυντε, αυθορέ, άχραντε, αγνή παρθένε Θεόν δέσποινα, η Θεόν λόγων της ανθρώπης, τη παραδόξο σου κοίηση ενώσασα, και την αποστήσαν φύσιν του γενούς ημών, της ουρανής συνάψασα, ή των απελπισμένων μόνη ελπίς, και των πολεμουμένων βοήθεια, η έτοιμη αντίληψης των εισέ προστρεχόντων, και πάντων των χριστιανών το καταφύγιον. Μη βδελήξει με των αμαρτωλών, των εναγήτων χρής λογισμής, και λόγης και πράξεσιν όλων εμαυτών αχριώσαντα, και τι των ειδονών του βίου ραθυμία, γνώμης δούλων γενόμενων. Παλώς του φιλανθρώπου Θεομήτηρ, φιλανθρώπος πλαχνίστητη επεμή, το αμαρτωλό και ασώτο. Και δέξε μου την εκρυπαρών χιλέων, προσφερωμένην σοι δεησίν, και το σόνιον και ημών δεσπότην και Κύριον, τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισον, ή να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάχνα της αυτού αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρυθμίτα πτέσματα, επιστρέψει με προς μετάνοίαν, και των αυτού εντολών εργάτην δοκιμών αναδείξει με. Και πάρε σώμια Υιός ελεημών και συμπαθής και φιλάγαθος, εν μεν το παρόν τη βίο θερμή προστάτης και βοήθος, τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζουσα, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου μου, την αθλίαν μου ψυχήν περιέπουσα, και τα σκοτεινά όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσα. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του Σούιου και Θεού ημών κληρονόμων με αποδεικνύουσα, εις και τύχη μη δεσποινά μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσιτείας και αντιλήψεως, χάρητη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, ο πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης συν το ανάρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό αυτού πνεύματι
νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μη Δέσποτα προς ύπνον απειώσιν, ανάπαυση σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδηπαθίας, άψοντας ορμάς των παθμών, σβέσον τα πεπειρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίως κινούμενα, τας της αρκός ημών επαναστάσεις κατάστηλον και πανγεώδες και υλικών ημών, φρόνημα κοίμησον. Και δώρισε ημίν ο Θεός γρήγορον σόφρον αλογισμόν, καρδίαν ύφουσα ύπνων ελαφρών, και πάση σατανικής φαντασίας απειλαγμένων, διαράστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και τη μνήμη τόσων κρυμάτων εν εαυτής, απαράθραυστον έχοντας, πανηχίον ημίν τη συνδοξολογία χάρισεν, εις το ύμνην και ευλογήν και δοξάσιν, το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερένδοξε η Πάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγαγε την ημετέραν προσευχήν, το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε ή να σώσει διά σου τας ψυχάς ημών. Η ελπίς μου, Πατήρ, καταφυγή μου, Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα του Άγιον, Τριάς Αγία δόξασι. Την πάσαν ελπίδα μου είσαι ανατίθιμη, μητέρ του Θεού, φυλάξον με υπό την σκέπην σου. Δόξασι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίου Πνεύματι και νυν και έγκυς ώρας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμαγης αυτού Μητρός δυνάμει, του Τιμίου και Ζωπιού σου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων Θείο Δυνάμενα Σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου και Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινήπων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Αγίου Μεγαλομάτριος και Ιαματικού Παντελεήμονος, των Αγίων Μεγάλων Μαρτύρων Γυναικών Μαρίνης, Κυριακής και Χριστίνης, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, Ιωάννου του Καλυβίτου, Νικηφόρου του Λεπρού, του Αγίου Νεωμάτιου Αγαθαγγέλου του Εκφλωρίνης, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων, Ιωακήμ
και Άνης, του Οσίου Ιακώβου του Ομολογητού και του Αγίου Θωμά, Πατριάρχου Κωνσταντινούπολη, ον και τεράμινη επιτελούμεν και πάντων Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Ευξόμεθα υπέρ ειρήνης του κόσμου, Κύριε ελέησον, υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, Κύριε ελέησον, υπέρ ευωδόσεως και ενισχύσεως του φιλοχρήστου ημών στρατού, Κύριε ελέησον, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ειρηναίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, Κύριε ελέησον, υπέρ των απολυφθέντων πατέρων και αδελφών ημών, Κύριε ελέησον, υπέρ των διακονούντων και διακονισάντων ημίν, Κύριε ελέησον, υπέρ των μισούντων και αγαπώντων ημάς, Κύριε ελέησον, υπέρ των εντυλαμένων ημίν της αναξής εύχεστε υπέρ αυτών, Κύριε ελέησον, υπέρ αναρρήσεως των εχμαλώτων, Κύριε ελέησον, υπέρ των ενθαλάσσι καλώς πλεόντων, Κύριε ελέησον, υπέρ των ενασθενείας κατακειμένων, Κύριε ελέησον, ευξόμεθα και υπερεφορίας των καρπών της γης, και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδες ευωσκημένων και απανταχού ορθοδόξων. αιωνία η μνήμη αυτών, Είπομεν και υπέρ αυτών το Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Καθίστε. Καθίστε. Να μιλήσουμε. Μέσα στις τόσο μελωδικές φωνές των παιδιών, αδελφοί του Μουσικού Σχολείου Αμυντέου, όπου μαζί με τον χωράρχη τους, τον κύριο Κωνσταντίνο Παπαγγελή, συνόδευσαν την απόψινή εσπέρα των τέταρτων χαιρετισμών. Απλά λίγα λόγια να προσθέσουμε στην αγάπη σας σχετικά με τα όσα αναφέρει σήμερα ο Ιερός Υμνογράφος στην τέταρτη στάση των χαιρετισμών και μάλιστα στον οίκο του γράμματος Χ. Λέει μεταξύ άλλων «Χάριδουνε θελήσας οφλημάτων αρχαίων, ο πάντων χρεολίτης ανθρώπων, επεδήμησε δια αυτού προς τους αποδήμους της αυτού χάριτος και σκίσα στο χειρόγραφον, ακούει παραπάντων ούτως αλληλούια». Σε πιο απλά ελληνικά θα λέγαμε θέλοντας να χαρίσει, να συγχωρήσει τα παλιά χρέη, τις αμαρτίες, ο λυτρωτής όλων των ανθρώπων ήρθε ο ίδιος στο κόσμο προς εκείνους που είχαν απομακρυνθεί από τη χάρη του. Και αφού έσκησε το χειρόγραφο των αμαρτιών, ακούει όλους να λένε αλληλούια. Εδώ περιγράφει, αδελφοί μου, την κίνηση της ενανθρώπισης του Χριστού, ότι ο Κύριος με τον ερχομό του εδώ στον κόσμο, ανάμεσα στους ανθρώπους, διαλύει τα χρέη της αμαρτίας. Δηλαδή, πλέον, ο άνθρωπος δεν οφείλει τίποτα, επειδή ο ίδιος ο Θεός έγινε άνθρωπος. Και μάλιστα μας λέει ο Ιερός Υμνογράφος ότι ήταν χρέη πολλών αιώνων που ο Χριστός τώρα με την δική του παρουσία τα σβήνει και τα διαγράφει με μιας. Επομένως, λοιπόν, η Παναγία απόψε στους τέταρτους χαιρετισμούς μας προσφέρει αυτό το γεγονός της συγχώρεσης και της μακροθυμίας. Αν, αδελφοί μου, αναλογιστούμε ότι ο ίδιος ο Θεός ήλθε μέσα στον κόσμο και όπως μας λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, δεν κράτησε καμία αμαρτία, αλλά όλες τις κατέστρεψε με μιας, πώς εμείς οφείλουμε να σταθούμε ή μάλλον πώς καλούμαστε, εάν αγαπούμε τον Χριστό, να συγχωρούμε και εμείς τους άλλους ανθρώπους. Και βλέπουμε ότι έχουμε συγκεντρωθεί εδώ πέρα, όχι επειδή κανείς μας εξανάγκασε ή το επιβάλλουν οι μέρες, αλλά λόγω της αγάπης μας στο πρόσωπο της Υπεραγίας Θεοτόκου, καθώς εκείνη είναι η μητέρα όλων μας και σε κάθε στιγμή και ευκαιρία πρεσβεύει και μεσιτεύει στον Υιό και Θεό της για εμάς. Αφού λοιπόν ήρθαμε εδώ αγαπώντες την Υπεραγία Θεοτόκο, τότε καλούμαστε να μιμηθούμε την ζωή της. Επειδή ένα πρόσωπο το οποίο μας σημαδεύει στην καθημερινότητα, αγαπούμε την ζωή του και προσπαθούμε να το ζήσουμε, κατά τον ίδιο τρόπο
και η Υπεραγία Θεοτόκος αγάπησε τον Θεό και προσπάθησε με κάθε τρόπο σε κάθε στιγμή της ζωής της να ζήσει την παρουσία του Θεού. Και ας φανταστούμε, αδελφοί μου, μία μητέρα της οποίας το παιδί υποφέρει επάνω στον Σταυρό τόσο άδικα και η ίδια βλέπουμε οι Ιεροί Ευαγγελιστές να δίνουν το μυστήριο της σιωπής μπροστά σε αυτό το γεγονός. Δηλαδή ήταν τόσο μεγάλη η αγάπη και η μακροθυμία της Υπεραγίας Θεοτόκου ακόμα και σε αυτούς τους ίδιους τους σταυρωτές του Κυρίου. Και αν ο Κύριος μας έχει συγχωρήσει τόσα αμέτρητα αμαρτήματα, τότε εμείς πώς άραγε να σταθούμε στους άλλους που συνήθως μας απομακρύνουν από αυτούς οι κακίες και οι μικρότητες που καθένας και καθεμία κουβαλά μέσα στην καθημερινότητά του. Αν όντως αγαπούμε την Υπεραγία Θεοτόκο και αυτό το δείχνει η παρουσία μας στο ναό τούτη την Εσπέρα, αλλά και κάθε Παρασκευή που η Εκκλησία ψάλλει τους χαιρετισμούς της Μέσης Σαρακοστή, αλλά και σε άλλες ευκαιρίες εκφράζουμε το πρόσωπο, την τιμή προς την Υπεραγία Θεοτόκο, τότε καλούμαστε να μιμηθούμε την ζωή της, που και η ίδια είναι ζωή του Χριστού. Αν λοιπόν η ίδια δεν κράτησε κακία και μακροθύμησε ακόμα και σε αυτούς τους σταυρωτές του Υιού της, αλλά και προς κάθε άνθρωπο, αν ο Χριστός επάνω στον Σταυρό συγχώρησε όλους αυτούς τους σταυρωτές του και ο ίδιος ήρθε να διαγράψει τις αμαρτίες των ανθρώπων, τότε εμείς καλούμαστε μέσα από την ζωή μας, εάν αγαπούμε τον Χριστό, επειδή ο Κύριος δεν δεσμεύει κανέναν, αλλά ελεύθερα πηγαίνουμε προς Αυτόν, αν θέλουμε να έχουμε την παρουσία του Θεού μέσα στην ζωή μας, τότε καλούμαστε να γίνουμε μακρόθυμοι προς τους άλλους. Ας σκεφτούμε, αδελφοί μου, τι συγχωρεί κάθε μέρα ο Θεός, που τα βλέπουμε και τα ομολογούμε στο επιτραχύλι του πνευματικού μας, και τότε θα δούμε πόσο σκληροί και κακοί είμαστε στα πέσματα των άλλων, επειδή οι περισσότερες προστριβές γίνονται εξαιτίας του εγωισμού που φωλιάζει μέσα στην καρδιά μας. Επομένως, απόψε η Υπεραγία Θεοτόκος δια του Ιερού Υμνογράφου μας λέγει ότι ο Κύριος σαρκώθηκε ανάμεσα στον κόσμο και χάρισε όλες τις αμαρτίες και χαρίζει κάθε αμαρτία όταν ο άνθρωπος με την μετάνοια πλησιάζει προς Αυτόν. Επομένως, αν αγαπούμε τον Χριστό, καλούμαστε και εμείς να δείξουμε τον ίδιο τρόπο προς τους άλλους. Θυμηθείτε τον Άγιο Στέφανο, τον πρωτοδιάκονο και πρωτομάρτυρα, ο οποίος την ώρα του μαρτυρίου και ακριβώς του λιθοβολισμού έκανε ό,τι και ο Κύριος. Προσευχήθηκε για εκείνους που το λιθοβολούσαν και οι άνθρωποι είδαν ακριβώς ότι αυτά τα οποία ο μάρτης πιστεύει δεν είναι ιδεολογίες, αλλά είναι τρόπος και έκφραση ζωής του Χριστού. Ας μεσιτεύει η Υπεραγία Θεοτόκος για να μας χαρίζει και σε εμάς αυτήν τη μακροθυμία και την ανεξικακία, ώστε σε κάθε στιγμή να φανερώνουμε τον Κύριο με την πελώρια και απέραντη αγάπη μας προς τους άλλους, η οποία θα συγχωρά και θα χωρά τον καθέναν και την καθεμία. Αμήν. Την ωραιότητα της παρθενίας σου και το υπελαμπρόν το της αγνίας σου, ο Γαβρίλ καταπλάγης εγώ ασύ Θεοτόκε ποιον σοι εγκόμιον προσαγάγω επάξιον τι δε ονομάσωσε να μπορώ και ξύσταμε διό
ως προσετάγει βόση χαίρε ή και Καλησπέρα σας αγαπητοί μου, να είστε καλά. Η Παναγιά μαζί σας. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τα παιδιά του Μουσικού Σχολείου Αμυντέου και τον χωράρχη του, τον κύριο Κώστα Παπαγγελή, Κωνσταντίνο Παπαγγελή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα μας ταξιδέψαν αλλού. Να είναι καλά, να είστε ευλογημένοι. Και εσείς να είστε καλά, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Η εκκλησία μας είναι πάντα ανοιχτή για σας, όποτε θέλετε. Τη φιλοξενία είστε σας. ευπρόσδεκτοι. Την Τετάρτη δεν θα έχουμε προηγιασμένη Θεία Λειτουργία, γιατί δεν προβλέπεται από το τυπικό, έτσι, δεν θα έχουμε. Τώρα την Κυριακή κανονικά θα έχουμε λειτουργία εδώ πέρα, θα τα πούμε την Κυριακή. Αυτά. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Η Παναγιά μαζί σας, να είστε καλά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μην φύγετε. Όχι.